Νύχτα βγήκαν στο κλαρί και πήρανε τους δρόμους. Κάτι τύποι πονηροί κρυφά απ' τους αστυνόμους. Ήταν 8 και φτιάξανε τη συμμορία της πλάκας και αρχηγός τους ήτανε ένας ψηλός και βλάκας. Ο μαφιόζος ο κακός έδωσε εντολή, κανείς λευκός και όλοι τους να είναι μαναστολή. Να ζουνε μόνο απ' την ψευτιά και από την κλεψιά, κι έτσι 7 μαζεύτηκαν και μια μισοριξιά. Σε τράπεζα ληστεία θα αρπάξουν τα λεφτά και σαν τη δυναστεία θα ζήσουνε μετά. Θα αρπάξουνε και θα χαθούν μέσα σε κουρνιαχτό οι 7 ληστές οι φοβεροί και ένα υπόθετο. Μα ο μαφιόζος δόλωμα τους στέλνει όλους μαζί να κλέψει αυτός χρυσαφικά από ένα μαγαζί και να βουτήξουνε αυτούς οι μπάτσοι στο φτερό 7 ληστές ηλίθιους και ένα μισερό. Και η ληστεία γίνεται μια μέρα βροχερή. 8 ληστές στην τράπεζα μπουκάρουν τρομεροί και αρπάζουν με τη διαταγή του μάπα του ψηλού μια γάτα ψόφια απόβλητα και μια κουρελού. Ο κλέφτης η μαφία το σκάει μια και δυο και μένει η συμμορία με το σκουπιδαριό. Και από τότε λέγονται στους μύθους των παιδιών οι κόπανοι, τα βλήματα και οι κλέφτες σκουπιδιών. Λέει ο μύθος τελικά ότι τάχα όλοι αυτοί δεν πάθανε άλλα κακά, δεν πήγαν φυλακή. Κι έτσι λόγω βλακείας γλιτώσαν και οι 8, οι 7 της συμμορίας και ένα το σκατό. Πώς φαίνεται? Πρώτο πράγμα. Λες να έχει περιεχόμενο? Σε ενδιαφέρει? Γιατί ρε, εσένα δεν σε ενδιαφέρει? Όχι, εμένα μου τη δίνει εξωτερική εμφάνιση. Ναι. Φαίνεται. Μπορείς να μαντέψεις τι κρύβει? Να το! Θα έχει σύστημα ασφαλείας. Γιατί σκέφτεσαι να μπουκάρεις? Μπορεί. Κατάλαβα, έχεις φλωμώσει. Κοίτα, 6 μήνες τώρα κάθομαι και τρώω από τα έτοιμα. Δεν έχω κάνει ακόμα πρόγραμμα. Εσύ τουλάχιστον ήσουν μέσα όλο αυτόν τον καιρό και σταΐζανε τζάμπα. Γιατί εσένα δεν σε ταΐζει τζάμπα? Η χοντρή? Η νοικοκυρά σου. Όχι. Την πληρώνω σε είδος. Και τώρα τελευταία δεν πάμε καλά γιατί της κάνω όλο τον άρρωστο. Προχθές της είπα ότι έχω AIDS. Και τι σου είπε? Θα σε τρίψω, μου λέει, να σου περάσει. Σε έτριψε? Με σακάτεψε μέχρι που ομολόγησα. Τι? Ότι δεν έχω τίποτα. Τι βαρέθηκα. Με καταπιέζει και είναι και τριστόνι εδώ θέμα. Γι' αυτό κι αλλάρισα απέναντι, Άλλο πράγμα αυτό όμως πρώτο. Κάποιος μπήκε μέσα. Ναι, για να δω. Κάτσε, μην τραβάς. Τι κάνει, τι κάνει? Σκύβει. Σκύβει. Ναι, ναι. Απλά το χαίρετε τώρα. Πού, για να δω. Όχι, μου σπάσει στη μύτη, ρε. Πιάνει το... Αχ, τα αφήνει. Βρε το μάπα. Σηκώθηκε. Αυτουνού. Αχα, κάτι διαβάζει. Ευχέλαιο κάνει. Ξανασκύβει. Θα τον πιάσει μέσα του και στο τέλος δεν θα μπορεί, θα δεις. Στάσου. Μπήκε μια άλλη γυναίκα μέσα. Κι άλλη? Ναι. Ανομαλίες. Δώσε μου σε παρακαλώ. Τώρα σκύβουν και οι δύο. Όχι, θα γίνει χαμός. Δώσε μου τα κι άλλα να δώσε παρακαλώ. Λύσαξες, ορίστε. Πού είναι αυτή? Ποιοι? Ο άντρας και η γυναίκα. Δεν είναι εκεί. Όχι, μόνο του είναι. Παιδί μου εσύ. Καλά, πότε τελειώσανε? Είδες ταχύτητα, πω ζαλίστηκα. Γιατί? Κουνιέται. Σεισμός δεν? Σκύβει αμάν. Ποιο το χρηματοκιβώτιο? Ο κουμπαράς. Πού κοιτάς? Μη με κόβεις το καλύτερο, ρε. Κάτσε, ρε. Έλα, κάνε περιγραφή του αγώνα. Κακό στον καιρό, μάπα. Εκεί κοίτας το σαρεζόν. Γιατί εσύ που κοίταζες? Το χρηματοκιβώτιο, ρε. Άσε ρε, δεν είμαστε για χρηματοκιβώτια. Τζάμπα θα την κάνουμε τη δουλειά. Τα χρηματοκιβώτια σήμερα είναι άδεια. Το πολύ να έχουν τίποτα κονσέρβες από την τελευταία κρίση του Αιγαίου. Ποιος έχει λεφτά σήμερα? Τα λεφτά όλα έχουν μαζευτεί στην αλυσίδα καταστημάτων του Τσομπόλα. Πού είσαι, ρε? Εδώ.
Τι αλυσίδα καταστημάτων έχει Τσοβόλα, Τράπεζες, εφορίες. Έχεις δίκιο. Καλά μου λέει ο Μπάμπης. Αν θέλετε να οικονομήσετε, να ειστέψετε τράπεζα. Ποιος είναι ο Μπάμπης? Ο εγκέφαλος. Πρώτος. Και ξύπνιος, συμμαθητής μου στο δημοτικό. Αυτός πέτυχε στη ζωή του. 43 κλοπές και 7 ληστείες. Και καθαρός, Έλα ρε. Τι λέμε, ρε. Του έχω πει δώσε μου ένα σχέδιο. Μου λέει να περιμένεις με τη σειρά σου. Προηγούνται άλλοι. Έχει πολλή δουλειά ο άνθρωπος. Και καλά, ο πρώτος, Λεωνίδα! Λεωνίδα! Ο Χοβεσούβιος. Τι είναι? Έλα κάτω τηλέφωνο. Ποιος με θέλει? Δεν ξέρω. Λόγω τιμής? Ναι. Έτσι που είμαι και την άλλη φορά. Και κατέβηκα και μέχρι στην αποθήκη 2 μέρες. Σκελετός βγήκα. Άμα ακούσεις φωνές και φασαρία κατέβα και εσύ έτσι. Ναι. Δώσε μου τα κιάλια. Ναι, Πρόσω, μην κρύβεσαι, σε βλέπω, έτσι. Περισσεύει ένας γοφός. Πρόσω. Πρόσω. Εμπρός. Εμπρός. Πλάκα κάνεις ρε φίλε? Όχι, κόπανε Μπάμπης. Τι έχεις δάσκαλε, πονάς, σε χτυπήσανε? Ήρθε η ώρα σου. Γιατί τι έκανα? Η σειρά σου, βλάκα, να έρθεις να με βρεις το απόγευμα. Μα τι έχεις δάσκαλε? Ανακουφιστήκατε με τις υγείες σας? Μα δεν ήταν καλή αυτή που είχατε, κύριε Μπάμπη. Να μην φοράτε στενά παπούτσια. Άσε με τώρα, τηλεφωνάω. Να έρθεις μόνος σου. Σου βρήκα τράπεζα. Α, πολύ χαίρομαι, ευχαριστώ. Φρόσο? Φρόσο. Ποια φρόσο ρε, ακούει καμιά φρόσο τι λέμε. Όχι, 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 έχω μια σκυλίτσα. Σκυλάρα δηλαδή, η Φρόσο. Ναι, δεν μου λες δάσκαλε, τι τράπεζα θα χτυπήσουμε, εμπορική, ελπίζω όχι εμπορική. Γιατί? Γιατί η εμπορική τράπεζα δεν έχει λεφτά. Αν είχε λεφτά οι έμποροι δεν θα ψαχνόντουσαν. Εδώ ψάχνουν όλοι. Δεν μου λες, δάσκαλε, καμία τράπεζα δικιά του δεν έχει ο Τσοβόλας. Εκεί θα έχει μαζευτεί όλο το χρήμα. Και θα περιμένει να γίνει πληθωρισμός για να το μοιράσουν για ρούβλια. Μη μιλάς έτσι ρε από το τηλέφωνο. Δεν ξέρεις τι γίνεται, η κυβέρνηση έχει πολλά ποδάρια. Λοιπόν, σε περιμένω το απόγευμα. Εντάξει δάσκαλε, ευχαριστώ. Αγόρα ρε. Μην παρουσιάζεσαι ξαφνικά μπροστά μου, θα πάθω σκοπή. Χέλη. Στάσου. Πολλογλιστρό. Άσε με, έχω δουλειά. Είναι κλειδωμένα, αγόρι μου. Φρόσο, δεν έχω λυσάνει σαν την πόρτα. Έτσι μ' αρέσεις. Γάτε! Παγιδευμένος μου τη δίνεις. Άσε. Βοήθεια! Λεωνίδα. Βοήθεια! Λεωνίδα. Το σκέπασε τα φόπλακα. Τσουρδιά! Παρδόν, επιτρέπετε. Τι θέλεις εσύ εδώ, βρε? Περιμένω την οτομοτρής για τη Λάρισα. Εσένα, γρήγορα σε βλέπω να τα μαζεύεις και να του δίνεις από εδώ. Σας ακάτεψε. Με τελείωσε. Πιάσε εδώ, πιάσε εκεί. Πιάσε. Τι να πω εγώ, που κάθε φορά που με βλέπει θέλει να μου κάνει το ίδιο αεροπλανικό. Είσαι καλά τώρα, ναι? Όχι, καλά είμαι. Θα σε πάω στο κάτω, σου έκανα πλάκα, πως έχεις πιάσει τίποτα. Όχι ρε. Εντάξει, ο Μπάμπης ήταν. Ποιος Μπάμπης? Ο δάσκαλος, ρε, ο εγκέφαλος. Δεν σου είπα, βρήκε τράπεζα. Ναι. Ναι. Για μπουκα. Τι λέμε, ρε. Ρε φιφί. Τι είναι φιφί, ρε. Και από πού θα μπουκάρουμε? Από την πόρτα. Συγγνώμη, δάσκαλο, δεν κατάλαβα. Πόρτα! Πόρτα. Πόρτα. Ποιος τι είναι? Δεν με προσέχεις, είσαι απογοητευτικός. Κοίταξε, περιμένουν κι άλλοι. Δεν θα ασχοληθώ πολύ με την περίπτωσή σου. Μάλιστα. Η επιχείρηση θα γίνει σε 10 μέρες.
Μάλιστα. Μέσα σε 10 μέρες λοιπόν θα πρέπει να έχεις βρει τους συνεργάτες σου, θα ετοιμάσω εγώ τα σχέδια και να την κάνουμε. Μάλιστα, κατάλαβα. Αλλά από πού θα μπούμε στην τράπεζα? Από την πόρτα. Από την κεντρική? Ναι. Νύχτα? Μέρα. Μεσημέρι? Μπράβο. Έτσι φάτσα φορά? Εγώ οργανώνω, εσύ εκτελείς. Ούτε σχόλια ούτε παρατηρήσεις. Θα μαζέψεις τεφαρίκια, παιδιά, της εμπιστοσύνης σου. Μαύρο, ποινικό, μητρό, όλα. Και τηλεφώνα μου όποτε είσαι έτοιμος να συναντηθούμε. Μανούλη. Ορίστε. Γεια σου. Σε ξέρω. Δεν ξέρω. Κάπου σε ξέρω. Πριν χρόνια ίσως. Πού? Στις εφημερίδες. Για προχώρα. Λαθρεμπόριο, ρολόγια. Ελβετικά. Όχι. Τούρκικα. Τα πουλάγα για Ρόλεξ. Και σε τσάκωσαν. Ναι, δεν είχαν μηχανή μέσα. Δεν μου λες. Εσύ με ξέρεις. Ναι, όχι. Πού να. Έκανες σαν να με ξέρεις. Ναι, είσαστε πολύ έξυπνοι, δεσποινής. Λιάννα. Εντάξει, πήγαινε τώρα. Μάλιστα. Ναι, πάω δάσκαλε. Και γρήγορα, έτσι. 10 μέρες είναι όλο το πράγμα. Μετά σου παίρνει τη σειρά άλλος. Εντάξει, δάσκαλε. Χάρηκα πολύ, δεσποινής Λιάννα. Δεν μου λες. Τον εμπιστεύεσαι. Κορόιδο είναι. Στο τέλος θα πληρώσει και από την τσέπη του. Μάρκα. Μανούλη. Θέλω. Τώρα. Εντάξει, μήπως πριν... Όχι, αμέσως. Δεν κρατιέσαι, έτσι. Με τίποτα. Ό,τι πες, μωράκι μου. Εσύ δεν θέλεις. Αν θέλω, λέει. Εντάξει. Βάλ την κασέτα. Τρελαίνομαι για βίντεο. Τι θα δούμε? Ένα βουτσάκι, ένα μουστάκα. Καινούρια και λαθρέα. Είσαι θεός. Μπούρας Βασίλης. Ωραίος. Τι κάνει αυτός? Δέρνει. Πού είναι τώρα? Φυλακή. Πότε βγαίνει? Σε καμιά 10 χρόνια. Δεν μας παίρνει. Μπα. Ο Ρόκας. Ο έλωρος, σπεσιαλίστας. Πού είναι αυτός? Πέθανε πέρσι. Κανένα ζωντανό δεν ξέρεις? Δούκας. Καλός. Τι κάνει αυτός? Ζωγαδόρος, χαρτοπαίκτης. Και τι θα κάνει, θα μας ρίξει τα χαρτιά? Πέτα τα χαρτιά και κράτα το κλέφτης. Μας ενδιαφέρει να ιδρύσουμε σύλλογο. Συμμορία. Να είναι όλοι οι άνθρωποι της εμπιστοσύνης. Τίμοι κλέφτες, δοκιμασμένοι, θαραλέοι. Προαφάνγκατε από το κατακάθι. Θα τους τσεκάρω και θα πάω να τους βρω. Δεν έχω περιθώρια, 10 μέρες μόνο. Και εσύ πρόσεξε, μην ξανακοιτάξεις με τα κιάλια από την ταράτσα. Γιατί? Γιατί η Βρεζόν αυτή που έκανες μάτι ήταν η κοπέλα του δάσκαλου. Έλα ρε. Ναι, και αν το μάθει πάει δουλειά. Είναι όμως κούκλα. Καλά. Εγώ έπαθα από την είδα. Ο τύπος μου. Και ο δικός μου. Και του δάσκαλου. Γι' αυτό ξέχανα το, έτσι. Λούκας. Ξέρω που συχνάζει. 10.000. Μέσα. Ρέστα, κύριε. Δεν κατάλαβα. Σε μένα μιλάτε? Όχι, στον τοίχο. Καταλαβαίνω. Εσείς μόνο με αυτόν μπορείτε να συνεννοηθείτε. Άσε τις τσιτσάτσουλες τώρα. Και λέγε τι είπες. Ρέστα. Τι έχει. Σας παρακαλώ, μη σχολιάσουμε το παιχνίδι. Πληρώστε να δείτε τι έχω. Ρέστα. Μάσα εις πει το μεδούλι ρε μάκα. Μπορείτε να μην μιλάτε έτσι χυδαία. Ρέστα είπες. Ρέστα είπα. Και τα λες ρέστα. Εννοείς όλα. Τώρα με συγχωρείτε. Παίζουμε χαρτιά ή βάφουμε αυγά? Πόσα είναι. Σας καλύπτω. Τι έχει ρε. Πονοκέφαλο έχει. Φιλέ, πρόσεξε να σε εντάξει να πούμε, γιατί εδώ μέσα δεν θα την βγάλεις καθαρή. Μου φαίνεται ότι δεν ξέρετε να χάνετε. Λοιπόν, πάτε πάσο να τα μαζέψω. Όχι, άστα κάτω. Να σκεφτώ. Κι εγώ. Πάψε να μασουλάς τόση ώρα πάνω από το κεφάλι μου. Δεν μασουλάω πάνω από το κεφάλι σου. Μασουλάω πάνω από το κεφάλι του Δούκα. Ποιος είναι ο Δούκας? Εσύ ρε. Για φάει ένα Δούκα. Δεν είναι Δούκας ρε. Αρχιδούκας είναι. Λέγεται εσείς, λέγεται. Εγώ τα λεφτά θέλω να πάρω και εσείς γελάτε. Μπλοφάρεις ρε. Φύγε από πάνω μου εσύ γρήγορα. Εντάξει, δεν πάει το χτύπημα. Άστα κάτω ρε. Μέσα όλα. Μέσα ρε μάγκα. Φουλ του ρίγα ρε. Όχι και ρε. Τι θα πει ρε. Στο πεζοδρόμιο παίζουμε. Καρέ του Άσου. Ευχαριστώ.
όχι ηρωνίες, έτσι. Εσύ μας την έφτιαξες τη δουλειά για να μπούμε μέσα, Πού το βρήκε το καρέ, μήπως είναι του μπλουφάς. Όταν εκλεκτό. Ντούκα, θέλω να σου μιλήσω. Μια στιγμή να τακτοποιήσω το χρήμα. Ρε εσύ, τι είναι αυτά εδώ. Να πηγαίνουμε, ευχαριστώ κύριε. Ρε εσύ, τι θέλουν αυτά τα χαρτιά κάτω. Και θα κουνήθηκε το τραπέζι και πέσανε. Ήρθε η ώρα να εργαστείς, παιδί μου. Δεσποινής μου, προς το καρέ σας χάνω το χρώμα. Καλά, δεν είχε άλλο εδώ μέσα. Μα, μετά το AIDS αρέως. Και αυτή φεύγει σε λίγο καιρό, παντρεύεται. Τώρα μαζεύει τις τελευταίες της οικονομίες. Ντούκα. Ναι, κάτι με ήθελες. Ετοιμάζεται μεγάλο κόλπο. Σαν και εκείνο που μας δίρανε. Όχι, όχι. Σαν τ' άλλο που φάγαμε 2 χρόνια. Όχι. Καλύτερα. 5 χρόνια. Αν μας πιάσουν, 15. Καλό θα είναι. Μέσα είμαι, λέγε. Ο δάσκαλος. Ο Μπάμπης. Αυτός οργανώνει, εγώ εκτελώ. Και κάνεις επιστράτευση. Ναι, μπράβο. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, θα μαζέψω και τους άλλους και θα σου πω θα συγκεντρωθούμε, έτσι. Ναι, αλλά είχε υπόψη ότι έχω και βοηθό. Πληρώνεται. Τι βοήθο. Ο χοντρός που είδες. Τον πληρώνω για να τρώει αυτός το ξύλο. Όταν κυνηγούν εμένα, να πιάνουν αυτόν. Ξέρεις πόσες φορές με έχει γλιτώσει. Πολύ καλός. Με το αζημίωτο, Με συγχωρείς. Τι έγινε, πώς πήγε. Καλά, καλά. Μπράβο, κουραστική δουλειά όμως, Μπα να βαριέσαι, το μωροκάματο να βγαίνει. Παίρνεις επίδομα ανθυγιεινής εργασίας. Α, ναι, δεν έχω παράπονο. Αλλά σε σακατέψαν απόψε. Μπα αυτό δεν είναι τίποτε. Άλλη φορά με βάλανε σαν άρτικα, μου σπάσαν το σβέρκο. Καλά είναι, καλά, δόξα τω Θεώ. Με συγχωρείς, με καλεί το καθήκον. Σήμερα θα κάνω υπερορίες. Βγες μέσα. Εδώ είναι, ρε. Η σχολή. Ναι. Σου είπε θα είναι εδώ. Έρχεται και γυμνάζεται από το πρωί. Πώς το λένε. Τούφας. Καρατίστας, Ο πρώτος. Θα έχει μαύρη ζώνη. Όχι, κόκκινες τυράννοντες έχει. Τι σε νοιάζει, το ξέρω, έχουμε ξαναδουλέψει. Το σακατέψαν κάποτε, 6 μήνες στο νοσοκομείο έμεινε. Ο καρατίστας. Ναι, είχε μείνει να τσακωθεί σε μια μπούκα που κάναμε, εμείς το σκάσαμε, αλλά ο άλλος είχε 6 ντάν. Ποιος άλλος. Ο αυτός που είχε το σπίτι. Α, και του ρίξε τα 6 ντάν στο κεφάλι. Τι είναι τα ντάν, δεν ξέρεις. Όχι, μπουνιές φαντάζομαι. Άντε, άντε. Τι κάνει, ρε. Push-ups. Τι είναι αυτό. Push-ups, δεν ξέρεις τι είναι push-ups, γυμνάζεται. Γυμνάζεστε τόσο πρωί, Για να κρατιέται σε φόρμα. Κάποτε έκανα κι εγώ τέτοια, Είχα φτάσει στα 30. Κουσκούς. Push-ups, Θα το διακόψουμε τώρα. Ξέρω εγώ. Τούφα. Τούφα. Δεν μου είπες ότι το κουσκούς έχει και γυναίκα από κάτω. Βρε το σκύλο πρωινιάτικα. Τι έγινε, ρε. Σε έκοψα από τη γυμναστική σου. Όχι, εντάξει να με προπονούσα το λιζάκι. Εσύ πώς από εδώ, ρε καντρόνια. Σε θέλω. Από εδώ βλάσεις, φιλαράκι, Πρώτος. 4 διαρρήξεις, 6 χρόνια μέσα. Είσαι. Για 6 χρόνια μέσα. Όχι, όχι. Σίγουρα πράγματα. Ο εγκέφαλος. Ο Μπάμπης. Ναι, ο δάσκαλος. Τι κάνει. Οργανώνει. Όπως την άλλη φορά. Όχι. Τι όχι. Που πατήσαμε το σκύλο και μας κυνηγούσε μέχρι τα γαυτία. Άσε ρε. Όχι ρε. Ο άνθρωπος δεν ήξερε ότι είχε σκύλο το σπίτι. Ο σκύλος όμως το ήξερε και ήταν μπροστά στην πόρτα και έκανε το χαλί. Άσε ρε, με έριξε για δόλωμα. Να με πάρει στο κυνήγι ο σκύλος για να μπείτε εσείς μέσα να την κάνετε. Και αυτό σου λέω ρε. Έχει μυαλό ο δάσκαλος. Είσαι. Έχει σκύλους. Όχι. Τράπεζα είναι. Τράπεζα. Τι θα χτυπήσουμε τράπεζα. Ναι. Τρελίστε, θα μας κρεμάσουν. Ουδέν φόβος, έχει και χαρτούρα. Αυτός θα κάνει το υπόθετο. Κάνε έτσι και μίλα καλύτερα, ρε. Γιατί. Πες του. Τι να του πω. Με έχει διθυμωμένο.
Τον έχεις δει θυμωμένο? Όχι, πώς είναι? Καλύτερα να μην με δει. Ναι, καλύτερα να μην το δεις. Καλά. Λοιπόν, Επικίνδυνο. δεν είσαι δηλαδή? Άσε, θα το σκεφτώ. Εσύ, με τι μυαλό. Κάνε έτσι και πάρ' το κοκοβιό και δίνε του. Το κοράκι. Πού το? Εδώ ρε, πού κοιτάς, εδώ. Κοίτα σύμπτωση, πώς δεν το είχα σκεφτεί. Ρε. Κλέβει. Όχι, ρε, δανείζεται. Αριστοτέλης ο μπαγάσας. Ξέρεις ταχύτητα έχει αυτός. Μπορεί να βάλει 5 κομμάτια το δευτερόλεπτο στην τσέπη του, Ωχ, τι κάνει ο μάπας. Ρε εσύ, αυτός βγήκε από κάσα. Έτσι τους έχετε για κυκλοφορούν ελεύθεροι. Είναι ο ιδιοκτήτης. Άμμο μη είναι εδώ. Άμμο είναι εδώ. Από εδώ φίλοι. Όχι, δεν ήρθε κανένας. Καθίστε παρακαλά. Ορίστε. Δεν ακούει. Και αυτό το ματζαφλάρι στα αυτή του. Δεν δουλεύει. Αλλά δεν τα αλλάζει γιατί νομίζει ότι δουλεύει. Κοίταξε. Από εδώ φίλοι. Πάρ' τους μέτρα. Τα έχει χάσει κιόλας. Γιατί εσύ τι έχεις κάνει, ρε. Εσύ τραβά την κάτω κονσέρβα όταν έχει άλλες από πάνω. Καλά που δεν σε βουτήξαν, είσαι και με αναστολή φουκαρά μου. Λοιπόν, είσαι. Είμαι 2 χρόνια. Τι 2 χρόνια? Με αναστολή. Όχι άλλο λέω. Είσαι για μεγάλη δουλειά. Πόσα? Κουβέντα, Τάχος. Λοιπόν, τράπεζα. Εσύ δεν πίστευε να ακούει αυτός. Όχι, όχι. Ακούς? Όχι. Ωραία. Τι όχι, ρε. Ρε εσύ αυτός απάντησε. Γέρο, ακούς? Πώς δεν ακούω, κουφός είμαι. Τι είπαμε προηγουμένως? Ακούς. 1, 2, 1, 2. Τι λέω τώρα? Ένα κρύο, ένα κρύο. Δεν ακούει. Έχει μερικές φορές αναλαμπές, αλλά μετά τα ξεχνάει όλα και δεν ακούει τίποτα. Τους πήρες τα μέτρα. Δεν πεθάναμε ακόμα. Ποιος από τους δύο είναι το πτώμα? Φάε τη γλώσσα σου. Πάμε να φύγουμε από εδώ. Λοιπόν, δεν μου πες, Εντάξει, εγώ τι θα κάνω? Το σκιάχτρο. Θα μπει στην τράπεζα, θα σε δούνε, θα τρομάξουν και θα κλέψουμε τη ισχύα μας. Α, πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Μα τι βλάκας είσαι, ρε. Λοιπόν, θα μας πει ο εγκέφαλος, τι θα κάνεις εσύ και τι θα κάνουμε κι εμείς. Με τα πολλοβασάνων τα τελειωμένα. Αμάν, με έπιασε η ψυχή μου εδώ μέσα, ρε. Πάμε, πάμε. Από το πρωί έχω πάρει 3 φορές τηλέφωνο, μαντάμ. Δεν ξέρετε που στα κομμάτια βρίσκεται. Μάλιστα. Τέλος πάντων, αν μάθετε που είναι, πείτε του να με πάρει. Μπάμπης, ξέρει αυτός. Τι διάολο έγινε αυτός, λες να άλλαξε γνώμη. Μπορεί να μην βρίσκει παρέα. Αποκλείεται. Άμα είναι για κομπίνα ή για κλεψιά, βρίσκεις μπόλικο κόσμο. Άμα είναι για δουλειά, δεν βρίσκεις κανέναν. Μάλλον θα φοβάται την τράπεζα. Μου τον αφήνεις επάνω μου. Απάνω σου, πόσα απάνω σου δηλαδή. Να τον αναλάβω. Με παραχωρήσεις. Είσαι τρελό. Αφήνω άλλο. Τι, Να μ' αγγίξει. όχι. Μόνο ένας μ' αγαπάει. Ο μοναδικός. Το ξέρω κουκλά μου. Οι άλλοι από 4 μέτρα και πέρα. Με αυτόν, κάντα 5. Σωστά. Είναι και φρόκαλο. Το συχαίνομαι. Πήγαινε τότε. Πάω. Με πολύ βαριά καρδιά, αλλά για χάρη σου. Ένα λεπτό, σας παρακαλώ, να το συζητήσουμε. Σ' ακούω. Πώς έτσι? Δεν σε βολεύει. Κοιτάξτε. Δεν κοιτάζω. Νιώθω. Λέγεσαι. Δεσποινής. Λιάννα. Δεσποινής Λιάννα, εγώ σέβομαι τον κύριο Μπάμπη. Α, κι εγώ. Το βλέπω. Ψηλέ μου την έδωσες από την πρώτη στιγμή που σε είδα. Εγώ... Δεν σας πρόσεξα. Α, ναι. Κάτσε. Όχι. Θα δεις κάτι που δεν το έχεις ξαναδεί. Ποιος το λέει? Το έχεις δει? Ναι. Πώς γίνεται? Με κιάλια. Με κιάλια. Το σπίτι σας είναι απέναντι από την ταράτσα μου και εκεί πέρασα καταλάβατε. Ειδωνοβλεψία. Όχι, κοιτάξτε, κατά λάθος. Είχε ένα χρηματοκιβώτιο, κοίταζα και συμπέσατε από κάτω, καταλάβατε. Αυτό που είδες, σ' άρεσε? Το είδες όλο? Μα Δεσποινής μου, τι θα πει ο δάσκαλος? Δεν θα μάθει τίποτα για να πει. Γδίσου. Εγώ γιατί? Δεν ξέρεις. Σας παρακαλώ, με κρυουλιάζει, θα κρυώσουμε. Μην σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Η χοντρή. Έρχεται η χοντρή. Χοντρή καήκαμε. Ποια είναι η χοντρή?
Ας σε ρωτήσεις εσύ και κρύψου τώρα. Πού? Κάτω από το τραπέζι. Και εσύ, κάτω από το τραπέζι. Γιατί? Γιατί μου είπατε άμα σε βρει εδώ, σε πετάξα την ταράτσα. Κρύψου. Ας το πόδι μου, ρε. Σου φέρα να φας. Σε λυπάμαι, κακομοίρη, γι' αυτό. 2 μέρες άφησα νηστικό, έτσι για να τιμωρηθείς. Να μάθεις ποια σ' αγαπάει και σε φροντίζει, για να είσαι ευγνώμονας. Φάε. Να, θα κάτσω να σου κάνω παρέα. Τι κάνει έτσι, καλέ? Ο Σουμιές. Βογκάει. Βοκάει, μιλάει, αναστενάζει, είναι στοιχειωμένος. Παλιό πράγμα βλέπεις. Για κοίτα κάτι περίεργα πράγματα. Σιγά φτάνει, θα το σκάσεις. Τι? Θα το σπάσεις. Καλύτερα να κοιμάσαι στο δικό μου κρεβάτι. Μανάρι, φίδι, χέλι μου. Φάε, γουργουρίζει η κοιλιά σου. Φύγε να φάω, δεν πάω φάμε σένα μπροστά. Γιατί? Με τρομάζεις. Τι κάνω? Με ταράζεις. Αγόρα, ρε. Καλά. Πάω κάτω και σε περιμένω. Μόλις φας και να δαμώσεις, έλα. Το δικό μου παπλώμα είναι για 2 άτομα. 2 δεν είναι αυτή, τι με θέλει εμένα. Αγόρα, ρε. Μην δέστε με τον πόνο μου. Πού την κονόμησες αυτή, Δεν την κονόμησε, αυτή με κονόμησε. Με έχει κότροπο εδώ μέσα. Θα γίνει μεγάλη δουλειά, θα τα κονομήσω και θα σκοτώ να φύγω. Θα γίνει. Ναι. Όλα θα πάνε καλά. Ο καθόλου το ξέχασε. Ωραία, ξεφούρνησε το σαν πίτα θα έχει γίνει. Ω Παναγία μου. Τι έγινε, πέθανες όρθιος. Άσε, θα τον συνεφέρω εγώ. Όχι, δεν σας λείπει. Θα το συνεφέρω εγώ. Συνεφέρω. Πάρε ένας. Πού είναι? Δώσ' μου τα κάλια. Σκασμός. Βγάλε τα παπούτσια σου να πηγαίνουμε. Και εσείς πηγαίνετε στο δάσκαλο και πες του ότι όλα εντάξει, μεθαύριο θα γίνει συγκέντρωση. Μόνο να μου πει που θέλει, έτσι. Εντάξει, αγόρα, ρε. Βγάλε τα παπούτσια σας. Να κατεβείτε σαν γάτα της καλά, μας πάρει χαμπάρι χοντρή. Τη χτύπησες τη μικρή, Όχι, αυτή πήγε να με χτυπήσει, αλλά εγώ το σέβομαι το δάσκαλο. Είσαι καλά, Εντάξει, με γι' αυτό μετράω τα κόκαλα. Βγάλε τα παπούτσια σου να πηγαίνουμε. Πού να πάμε? Στο Μίκη. Τι κάνει αυτός? Έλα, ρε, δεν τον έχεις ακούσει στην πιάτσα. Δεν υπάρχει αυτοκίνητο που να μην έχει μπουκάρι, δεν υπάρχει τρύπα που να μην έχει χωθεί. Μέχρι από καμινάδα χωράει. Και άπιαστος, καθαρός, ούτε μια μέρα φυλακή. Και τώρα πού είναι? Στο κατηχητικό. Πού είναι, μπορείς να το διακρίνεις? Όχι. Πώς το λένε? Μίκη. Μίκη! Τι ήταν αυτό, ρε? Ξέρω εγώ. Δεν ξαναφώναξε. Μίκη! Μίκη! Ωραία. Άσε με να παίξω κι εγώ λίγο. Μίκη! Κάσε, ρε. Λέω, τι γίνεται? Θέλω να σου μιλήσω, Σε 0 χρόνο έρχομαι. Αδύρω εκείνον, το βλέπεις? Όχι, σε χρειάζομαι. Και σακατεμένος θα μου είσαι άχρηστος, κατάλαβες. Να τους πρεχάρω 2 λόγια. Να τους πρεχάρεις 3 λόγια. Δική μου την πάτησες, Έκλεισες τα φορέ. Γιατί εμένα ένας άλλος που με έσπρωξε τον έκανα αφίσα. Ακόμα τον ξεκονά από τον τοίχο. Μη μου λες τέτοια και φρικάρω. Να μάθεις να μην τυχώνεις όταν ο άλλος χορεύει την έτσι του. Ποιος είσαι ρε και βλεφαριάζεις, ο Ροκαβλών? Τι κουφά αυτά που λέρε. Ο Μίχη ποτέ δεν βλεφαριάζει. Τον χτυπάνε οι γκόμενες από 50 μέτρα μακριά και ζαλίζεται από το μάτιασμα. Καλά, μου φύγει ο τάκος, Τι είναι αυτά που λες ρε τρίποντο? Φαίνεσαι για να σε βλεφαριάζουν. Τι λένε? Διάλεκτο. Κόκο μου. Σδιρέμησες. Γιατί εσύ δεν κάρφωνες στους χθες. Φάρος καρφί σου να πάνω. Τις νομίζεις δεν το πιάσα. Εγώ. Θα με καραφλιάς. Μίλα ρε στους, πες τι έγινε. Έγινε. Έγινε γιατί με πάει. Η δικιά σου με πάει. Ναι, αλλά εγώ δεν σε πάω. Μου επιτρέπετε... Τι είναι το δωρεό στο φυλάκιο? Κοίταξε, Γκόγκα. Γκόγκο. Γκόγκο, ναι. Λοιπόν, εφόσον η δική σου τον πάει και η δικιά του το σε πάει, γιατί δεν πάτε με αυτές που σας πάνε και πάτε με αυτές που δεν σας πάνε, ενώ σας πάνε οι άλλες που δεν πάνε, που πάνε μαζί. Τι είπες τώρα? Μέσα είσαι. Καταλάβαμε, είδες. Έγινε, έγινε. Τι πάτε, μεταγραφή. Είσαι πρώτος, Το ξέρω, μπορώ να σου μιλήσω. Ναι, πάμε στον μπαρ. Έλα. Δρόμο, αγοράκι. Έλατε. Και εσύ άντε να παίξεις. Κάτσε.
Μπορείς να αφήσεις λίγο την έτσι σου. Τώρα την πήρα. Να πάει μέχρι το τουαλέτα, ξάς το μαλλίτσι μου. Άντε ρε Βανέσσα. Πολύ σπασίκλας είναι ο τύπος. Να σου πω. Υπάρχει κόλπο. Αμάξα. Τι αμάξα ρε, μεγάλο κόλπο. Φορτηγά. Όχι υπεροκειάνια. Τράπεζα. Τράπεζα. Οργανώνει ο Μπάμπης. Μπακάλης. Όχι, ο δάσκαλος, ο εγκέφαλος. Δεν το ξέρω. Έχει πολύ χρήμα, Η τράπεζα. Ναι, είσαι. Φυλακή. 10 με 15 χρόνια. 10 με 10. Λοιπόν, έχουμε και λέμε 2 και... Θα βγω στα 40. Εντάξει. Έγινε. Έγινε. Ωραία. Πού θα σε βρω να σε ειδοποιήσω για τη συνάντηση? Εδώ, τηλεφώνα εδώ. Ωραία. Σπατσάρατε. Ναι. Ωραία περμανάτε. Ναι. Να μου χαιρετήσετε το μνηστήρι σας στο Φράγκεστάιν. Ναι. Δεν είναι εδώ, ποιος τον θέλει? Λεωνίδας της ευθύνης μου. Ποιος Λεωνίδας? Της Σπάρτης. Της Σπάρτης. Ο ψηλός, ξέρετε. Που είχε σκαρφαλώσει πάνω του στο δωμάτιο. Που είχε σκαρφαλώσει πάνω στο... Όχι, εσείς, μια γάτα είναι εδώ και με ενοχλήσετε. Εσύ είσαι αγόρα, ρε. Το ξέρεις ότι μου τη δίνεις? Σας τη δίνω. Κοίτα, δείξω η γυναίκα. Πήγαινε να δεις πως έρθει κοντά και μας πιάσει στα πράσι. Άντε. Δεσποινής, Λιάννα, μήπως είναι εκεί ο κύριος Μπάμπης? Άσε τώρα τον κύριο Μπάμπη. Εγώ πότε θα σε δω? Τι γιατί? Να κάνουμε τρέλες. Έλα ρε, πού είσαι? Έσβησε η φωνή σου. Είσαι ντροπαλό παιδί, έτσι? Αυτό είναι που μ' αρέσει. Έλα, πού είσαι? Ήρθε ο Μπάμπης. Πάρ' τον. Ποιος είναι? Ο ψηλός. Έλα ρε ψηλέ, τι έγινε? Τους μάζεψες? Ναι, δάσκαλε, εντάξει, όλοι του κολεγίου. Καταπληκτικά παιδιά. Από 3 χρόνια ο καθένας. Ναι. Πότε? Α, ωραία. Τι ώρα? 9, ωραία. Πού? Γιατί λέω διπλά, με τραβάει αυτός, κάτσε βρε, συντάω. Ακούω και 3 στο σπίτι, έρχεται χοντρία, ανεβαίνει τη σκάλα. Ναι, εντάξει. Δάσκαλε, εδώ σπίτι μου. Σπίτι μου είναι καλύτερα, ωραία. Την ξέρεις διεύθυνση? Α, την ξέρει η Λιάννα. Την ξέρει η Λιάννα. Ωραία, σε περιμένω. Λοιπόν, όχι τώρα θα σε κλείσω, δάσκαλε, γιατί η χοντρή τρίζει το σπίτι. Τρίζει το χοντρό, Ναι, για... Μπρος. Τι άλλο, το κλείσε. Τελικά, πώς θα γίνει η δουλειά? Θα μπουν μέσα στην τράπεζα με όπλα. Καλά, άστο αυτό. Τι να τα αφήσω? Μπαμπή, σε μένα. Δεν κατάλαβα. Αυτούς εσύ θα τους εμπιστευόσουν ποτέ να κάνουν ληστεία? Αυτοί είναι μάπες, χαμένοι από χέρι. Άλλο σχεδιάζεις. Πολύ. Και δεν λες σε μένα? Υπάρχουν μερικά επαγγελματικά μυστικά που δεν τα λες ούτε στην ίδια σου τη μάνα. Δεν μου έχεις εμπιστοσύνη? Καμία και σε κανένα. Εντάξει. Πρέπει να τους ειδοποιήσω για αύριο. Έχεις λεφτά, ρε? Γιατί? Για τηλεφωνήματα. Αν πρόκειται να κατέβω κάτω στη χοντρία, κατέβω για κάτι σοβαρό. Όχι να πουλήσω το κορμί μου για 5 τηλεφωνήματα. Δεν έχω φράγκο. Τι μ' αφήσεις και μιλάω, ρε. Και πρέπει να ψωνίσουμε και τίποτα, να τους κεράσουμε, έτσι. Παρτάκι θα γίνει. Όχι, δεξίωση. Θα κατέβω στη χοντρία. Θα της κάνω τον άλλο στο να μου δώσει κανένα τρόφιμο. Να έρθεις κι εσύ. Θα σταθείς έξω από την πόρτα της κουζίνας και έτσι και με σφερκώσεις και αφήσω να τσιρίζω. Φώναξε φωτιά να μ' αφήσει, έτσι. Πέρα. Τάσο. Κοίτα, περιμένεις σαν την αράχνη να αρπάξει τη μύγα. Το Μάρκο θέλω. Ποιο Μάρκο? Τον Μπότσαρη. Σχολή καράτα δεν είναι εκεί, Δεσποινής. Τι είναι? Σχολή τυφλών. Μήπως είναι τυφλών που παίρνουν σου καράτε? Το κλείσε. Αγόρα ρε. Χέλη. Τι νταλκάς κι αυτός. Στον ύπνο τους με βλέπετε.
Ναι, άμα μία εδώ, καλά, ό,τι πεις. Δεν μου λες, είναι εκεί... Το ξέρω ότι είναι γραφείο κυριών. Είναι εκεί ο Λαχτάρας. Ο Λαχτάρας. Ο Νίκος ο Λαχτάρας. Ποια κηδεία της κουμπάρας. Όχι, στον κουφό έπεσα. Δεν μπορώ να φωνάξω. Δεν μου λες, είναι εκεί ο Νίκος, το κοράκι. Ο Νίκος το κοράκι. Ποιο Μίκη το κοράκι. Αυτή έτσι και την πετάξει στον μπαλκόνι θα κοιμηθεί στο πεζοδρόμιο. Έλα ρε, πού είσαι. Λεωνίδας, με τρέλανε ο κουφός. Λοιπόν, αύριο βράδυ σπίτι μου. Στις 9 ακριβώς, έτσι. Μην αργήσεις. Ναι, γεια. Η χοντρή. Κοιμάται. Περίμενε. Παρεξήγησα, να μας χρειαστεί για τη σαλάτα. Έχει και ακουαφόρτε. Πάρτο για θα χρειαστεί να σας ποτίσω. Πόσο. Να με φάω να καρδαμώσω, πώς έχεις απαιτήσεις. Γιατί βρε, εγώ δεν σε ταΐζω. Κοίταξε να δεις, είμαι άρρωστος, έχω φυματίωση ιστόκρυβα τόσο καιρό. Μη σε νοιάζει μάνα μου, εγώ θα σε γιάνω. Ναι, έτσι μου πες για το AIDS. Και δεν σου πλάσε. Κάνε κάτι και εσύ. Φωτιά! Φωτιά! Δεν ακούει αυτή. Φωτιά είπαμε! Αυτό το έργο το έχω ξαναδεί. Με σακάτεψε. Έτσι και τα οικονομήσω θα της σπάσω το κεφάλι της χοντρής. Πάμε να βρούμε τον Ντούφα, ρε, και αλλάξει τηλέφωνο και βγαίνει άλλο συνέχεια. Σκε. Ει. Γιόι. Καμαϊτέ. Ουί. Ουί. Αϊδα. Τούφα, είναι για αύριο το βράδυ. Περίμενε. Το σπίτι μου το ξέρεις, εκεί θα γίνει συνάντηση. Περίμενε, θα ξανάρθω. Δεν μου λες, αυτός είναι πρωταθλητής. Ναι, να φύγει ένα ντάν. Ένα ντάν. Και πού πάει με ένα ντάν ξυπόλυτο σαν κάθια. Σου έγινε συνήθεια, Λοιπόν, το σπίτι μου το ξέρεις, Ναι, ρε, το ξέρω. Περίμενε. Τώρα που θα ξανάρθει, πες του την ώρα. Στις 9 το βράδυ, έτσι. Πού το λέτε, αυτός είναι άλλος. Μάρκο! Στις 9 το βράδυ ακριβώς στο σπίτι μου. Έγινε. Ποιος παίζει παρακαλώ? Εσείς. Αυτό είναι σκάνδαλο. Κουμπλάν. Σε ζητάνε. Γνωριζόμαστε από το στρατό, κύριε... Εμπρός. Α, έλα, Λεωνίδα. Ναι. Όχι, εδώ είμαι με κάτι κυρίες και παίζουμε Θανάση. Ναι. Πού, αύριο στο σπίτι σου το βράδυ? Ναι, ξέρω, πώς θα το ξέρω. Εκείνο τον Περιστερώνα. Στις 9. Εντάξει. Εντάξει. Έλα, γεια. Καήκατε, κυρίες μου. Περίφημα. Λοιπόν, θα παίξουμε άλλο. Νική, τηλέφωνο. Θα πάρουμε αργότερα.
Εμένα με ξανασπρώξεις. Τι θες ρε, κάναμε σκάτσα. Δεν πήρες τη Βανέσα και πήρα εγώ τη Σούζη. Τι ξαναζητάς τη Σούζη τώρα. Για σου δώσω τη Βανέσα. Δεν τη θέλω ρε. Γιατί ρε. Γιατί είναι φρικιό νούμερο 3. Τη βλέπω τη νύχτα και τρομάζω. Και τι έγινε, σας αρέσουν τα θρίλερ. Ποιον είπες θρίλερ, ρε Βρούβα? Όχι εγώ, αυτός το είπε. Δεν με λεγνωσάς ρε τρελάρα. Τι το χτυπάς τον έτσι μου, ρε. Έλα, ποιος είναι. Έλα ρε λέω. Κάνα εδώ γίνεται χαμός, δεν τη βρίσκω. Πότε. Αύριο βράδυ. 9. Τόσες μέρες δεν κοιμάμαι. Εντάξει, έγινε. Οκ, θα σε δω αύριο. Δεσποινής Λιάννα. Πάψε να με λες έτσι. Μου τη σπάς. Άλλωστε, έχω έρθει εδώ για να σε ειδοποιήσω να προσέχεις. Και πρέπει να με ειδοποιήσετε γυμνή. Γιατί? Και εσύ γυμνός δεν είσαι. Εγώ κοιμόμουν. Και δεν φοράς μπιζάμι. Ελάτε, σας παρακαλώ. Τίποτα δεν φοράς, αγόρι μου. Σταθείτε τέλος πάντων. Στέκομαι. Με βλέπεις να κουνέμαι. Μα καθίστε. Κάθομαι. Ποιος είπε ότι δεν κάθομαι. Θέλω να πω, σηκωθείτε. Εγώ. Δικό σου πρόβλημα είναι. Να σου πω, αγόρι μου, ο Μπάμπης ετοιμάζεται να στην κάνει. Να μου την κάνει, τι να μου κάνει. Δεν ξέρω. Αλλά αν μου μάθω, θα σου πω. Και τι να μου την κάνει. Μα τι κάνετε. Μισέ. Μπορώ. Ναι. Καλώς. Λοιπόν, θα βάλω αυτό το κοπάδι να μπει μέσα στη τράπεζα. Θα κάνω μετά μια έτσι να ειδοποιήσω την αστυνομία. Θα γίνει χαμός. Εσείς εντωμεταξύ με την ησυχία σας, στον απάνω δρόμο θα χτυπήσετε το κοσματοπωλείο. Θα βρούμε μετά τον άνθρωπο, να πασάρουμε το εμπόρευμα και να πάρουμε το χρήμα σε συνάλλαγμα. 100.000 πράσινα. Πρόσεξε όμως. Θα το αδειάσετε το κοσματοπωλείο. Συμφωνεί. Εντάξει. Άντε να δούμε. Μας αφήνεις μόνος. Πού ήσουν, σε έπαιρνα τηλέφωνο. Κοιμόμουν. Εσύ. Ποιος εσύ? Μέσα είσαι. Αλλά ξύπνησα. Δεν σε πιάνω. Καλύτερα. Τι συμβαίνει, Μπάμπη? Ηρέμησε μωράκι. Τι θα συμβεί έχει σημασία. Απόψε έχεις τη συνάντηση, Ναι. Και τι σκοπεύεις να κάνεις? Θα τα ακούσεις. Θα τους ρίξεις? Γιατί αυτό το ενδιαφέρον. Ρωτάω. Πρώτη φορά θα είναι. Τώρα, αν πάλι εσύ δεν θέλεις. Γιατί το λες? Λέω μήπως τους συμπάθησες. Μυστήριος είσαι. Φεύγεις. Ναι, πάω στο κομμωτήριο. Το βράδυ θα τα πούμε. Μπράβο, έχουμε να πούμε πολλά εμείς οι δύο άμα τελειώσει αυτή η ιστορία. Εντάξει. Καμιά κίνηση από κάτω. Τίποτα, ησυχία. Ευτυχώς. Η χοντρή κοιμάται νωρίς βέβαια, γλιτώνουμε. Σπάω το κεφάλι μου, τι ήθελε να πει η Λιάννα ότι ο δάσκαλος μας την έχει στήσει. Χάσtin αυτή, είναι τρελή. Μη τη λες έτσι, άκουσες. Να, τι συμβαίνει, τσίπησες. Να μην σε νοιάζει. Η Λιάννα είναι... Ξέρω. Πώς ξέρεις. Φαντάζομαι καλή, Δεν ξέρω. Καλά τώρα. Πρόσεξε. Μη σου ξεφύγει κανένα δρόμο εσένα, σε έφαγα. Τι με πέρασε για ρουφιάνο. Όχι, κάνεις αυτηρούγισμα. Δεν σαν να πλάκωνες. Μα με σπαζοχόλιασε, ρε. Έλα κάτσε, έλα. Έλα. Ευχαριστώ. Νωρίς βγήκες από τον τάφο σου. Άρχισα. Όχι, όχι, εντάξει. Θα πάρεις κάτι. Έχει μετάληψη. Όχι, κόλληβα έχει. Πολύ ωραία. Και η Δία είναι εδώ, ρε. Συγγνώμη, η δύναμη της ηλίθειας βλέπετε. Πού είσαστε, ρε? Ποιος είναι. Δεν ξεπες να μην φωνάζεις, βρε, θα μου ξυπνήσει τη χοντρή, ποιος είναι. Ρε Τούφα, τι έγινε Βλάσης, ρε. Ποιος Βλάσης? Εγώ είδα έναν Ιαπωνέζο νίτσα που με επιτέθηκε στο σκοτάδι. Ποιος Ιαπωνέζος, ρε, ο Βλάσης ήτανε. Εγώ στο σκοτάδι τους βλέπω όλους ίδιους. Τι με χτύπησε, ρε παιδιά. Εσύ ήσουν, ρε. Τι φταίω εγώ, ρε, που είσαι σαν Ιαπωνέζικη αποβολή. Αμά ρε Τούφα, θα μας σκοτώσει μου, αδερφέ μου. Έλα από εδώ γιατί μας χωράει το σπίτι. Άλλη φορά βγάζεις φλάς να βλέπω ποιος είναι. Κάτω εδώ, κάτω εδώ και εσύ. Κάτσε.
επιτρέπετε. Καλώς το Δούκα. Τι κάνετε? Αφεντικό, εγώ να περιμένω κάτω. Εσύ κάτσε εκεί να κρατάς ισορροπία, να μην πατάει τα ράτσα. Νομίζω ότι κάναμε μια συμφωνία. Εντάξει, ελάτε. Μόνο πρόσεξε, εσύ που θα καθίσεις για την ώρα τιμόρροπα εδώ, το πόδι μου. Ήμουνα στην ώρα μου, Ναι. Περιμένουμε και το δάσκαλο τώρα και είμαστε εντάξει. Ωραίο πράγμα. Ποιο ρε του θα? Να τον έχεις για προπόνηση. Τι λέει ο Βαλκάνιος από εδώ? Ποιος έρχεται? Σας παρακαλώ. Εδώ ήρθαμε να συνεργαστούμε. Με αυτόν? Τι, σε μένα έπαιζε? Κάστε ρε. Ρε εσύ, θα έχει και συγκρότημα το κόλπο? Ρε Μίκη, δεν σου είπα να έρθεις μόνος σου. Δεν γίνεται, τις μπουκές τις κάνουμε μαζί. Είναι στο κόλπο τα κορίτσια. Οι πρώτες τσιλιαδόρισες. Βανέσα, Σούζη. Καλά, εσύ με τον άλλο έχεις σκοτωθεί. Άλλο η φιλία, άλλο η δουλειά. Τι να πω, περάστε. Περάστε. Κυρίες μου, καθίστε παρακαλώ. Τι λέει το Φρικόπουρο, ρε? Α, χαίρομαι, βλέπω έχετε βγάλει και το κολέγιο. Δεν τον πιάνω, ρε Βανέσα. Συγγνώμη, τι κάνουμε τώρα? Περιμένουμε το τρόλεϊ. Από εδώ περνάει. Όχι, περιμένουμε το δάσκαλο να έρθει. Παλιοί συμπολεμιστές. Τι κάνει ρε? Απευθύνει χαιρετισμό. Χαίρομαι που σας βλέπω πάλι έτσι όλους μαζί. Τι κάνεις δάσκαλε? Κράτα το, να το βλέπουν όλοι. Ανοιχτό! Ανάποδα το κρατάς. Δεν βλέπουμε. Να βάλω το εκεί που είχε εκείνα τα καρφιά. Να το βλέπουν όλοι. Καταρχήν, να δούμε αν σας θυμάμαι όλους. Ο Μάρκος. Ναι, που έφαγε ο σκύλος. Τι ωραία εποχή και εκείνη, Μάρκο. Ένιωθες τον κίνδυνο, το ευχαριστιώσουνα. Σε κυνηγούσε η αστυνομία, έτρεχες να γλιτώσεις. Τώρα μέχρι να έρθει η αστυνομία, έχεις κλέψει, τα έχεις πουλήσει και κάνεις παρέα με το Γούκο στο εξωτερικό. Πάει, χάλασε η ατμόσφαιρα. Ο Δούκας. Τι κάνεις, Μπαμπή? Πάντα gentleman. Καλά, Δούκα. Τον κύριο δεν τον ξέρω. Α, ο Λαχτάρας. Το Παρατσούκλι. Όχι, το όνομα, Λαχτάρας, το όνομα. Καλύτερα να μην λέμε ονόματα. Όπως θες, δάσκαλε. Κοράκι. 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 Δουλεύει σε γραφείο κυριών, κοράκι. Ωραία, πολύ ωραία. Λοιπόν, με εσάς θα αυτοσχεδιάσω. Ορίστε. Ο νεάρος, ή μάλλον η νεάρη. Μίκη, Γκόγκο, Βανέσα, Σούζη. Ωραία. Και τι επαγγέλλεστε? Τι είπε ρε Γκόγκο? Δεν κατάλαβα. Εσύ ρε Σούζη? Κάτι για απαγγελία είπε. Παίρνουν αυτοκίνητα. Από πού τα παίρνουν? Από το δρόμο τα παίρνουν, αυτοκίνητα. Ωραία. Όχι μόνο αυτοκίνητα, κασετόφωνα, τσάντες. Πολύ ωραία. Και καβάλαμε τις τυχίλιαρες και φεύγουμε. Είπα ωραία. Ζώρικος είναι. Ο κύριος. Δικός μου. Τι δικό σου, Δούκα? Η ασπίδα μου. Κάνει τις βαριές δουλειές. Όταν πρόκειται να με δείρουν, τις μεταβιβάζω σε αυτόν. Αντέχει, και 2 καντάρια ξύλο την ημέρα. Μπράβο, μπράβο. Ευχαριστώ. Ωραίος για προπόνηση. Τι σάκους και τρίχες μου λες. Αυτός είναι. Κινούμενος στόχος. Από εδώ είναι η ποντικοδομή. Αυτόν τον ξέρω. Ναι, το ξέρεις. Δηλαδή, τον είδα. Ναι, δεν έχει 2 μήνες που βγήκε από τη στενή. Λοιπόν, προσέξτε με. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η τράπεζα. Δίπλα στην τράπεζα είναι αυτό το σπίτι. Προσέξτε το γιατί θα μας χρειαστεί. Αυτό το σπίτι το έχουμε νοικιάσει. Το σπίτι. Μη διακόπτεις. Μπαίνετε στην τράπεζα. Ακινητοποιείτε τον αστιφύλακα και τον κόσμο. Με τι ρε, με καράτε? Όχι ρε Τούφα, έχω φροντίσει τι θα κρατάτε. Ακόντια. Θα πάψετε επιτέλους. Συγγνώμη, δάσκαλε. Πάτε στους ταμείες, τους ζητάτε τα λεφτά. Όλα. Ό,τι υπάρχει μες στο χρηματοκιβώτιο. Θα δώσουμε απόδειξη. Πάσε βλάκα. Βάζετε τα λεφτά σε 2 σάκους και βγαίνετε από την τράπεζα. Κατεβάζετε τα ρολά. Όλα. Έξω από το σπίτι υπάρχει μια νεκροφόρα. Γι' αυτό σου είπα, με σένα θα το σχεδιάσω. Εμένα μιλάτε. Πάσε βλάκα. Τι είπα τώρα? Σε σένα μιλάει ρε κοράκι, θα χρειαστούμε νεκροφόρα. Και κάσα. Και πεθαμένο? Πάσε βλάκα. Σωστά λέει. Όχι αληθινό πεθαμένο, θα τον κάνει κάποιος από εσάς. Την ώρα 0 λοιπόν, δηλαδή την ώρα που θα βγαίνετε από την τράπεζα, κάποιοι άλλοι θα κατεβάζουν την κάσα να τη βάλουν μέσα στην νεκροφόρα. Εσείς θα ρίξετε τα λεφτά μέσα στην κάσα και θα φύγει από εδώ η νεκροφόρα, από εδώ θα φύγετε κι εσείς. Και όλοι μαζί
θα συναντηθούμε στη Μαρίνα της Ζέας. Από εκεί θα μπαρκάρουμε σε ένα γιότ και θα ανοιχτούμε μεσοπέλαγα. Μεσοπέλαγα θα γίνει και η μοιρασιά. Και όχι όπως σας θέλετε. Κατεβαίνετε σε κάποιο νησί, όσοι πάλι θέλετε, την κάνετε για το εσωτερικό. Μπορώ να πω ότι το σχέδιο έχει μια πρωτοτυπία. Δούκα, με δουλεύεις? Όχι, αλλά εγώ θα προτιμούσα να είμαι κοντά στην κάσα. Δεν θα ήθελα να μπω στην τράπεζα. Στην τράπεζα θα στείλω τον αντικαταστάτη μου. Αυτά τα κανονίστε μεταξύ σας. Και δεν μου λες, δάσκαλε, πώς υπολογίζεις να έχει μέσα ο κουμπαράς? Τη μέρα που θα γίνει η επιχείρηση. Ποια μέρα θα γίνει? Θα το μάθετε. Υπολογίζω καμιά εκατοστή. Χιλιάδες. Πάψε πλάκα! Και πόσα μερίδια βγαίνουν? Εγώ πάντως παίρνω 2. Να το σημειώσετε καλά αυτό. Λοιπόν, θα ειδοποιηθείτε για τις λεπτομέρειες. Χαίρετε κύριοι. Δάσκαλε. Θα σου τηλεφωνήσω. Καλά είναι. Πολύ βρώμα η δουλειά. Και θέλει και 2 μερίδια. Και δεν μου λέει. Έτσι θα μπούμε στην τράπεζα, φάτσα φόρα με τη μούρη μας. Όχι με την όπισθεν, ρε. Ήρεμα, δικιά μου. Εντάξει. Λέω ρε, εσύ δεν θα μας γνωρίσουνε. Αφού είχατε απορίες, γιατί δεν ρωτάγατε, ρε? Ρε, πολύ βρώμα η δουλειά. Ερασιτεχνική να μου επιτραπεί η έκφραση. Ναι. Προσβάλλεις τον δάσκαλο, έτσι? 8. 8. 8. Τι 8? 8 μερίδια, 12,5 εκατομμύρια έκαστος. 12. Πώς βγάζεις 8 μερίδια, εσύ? Πώς θα βγάζεις 8? 1, 2, 3 ο Τούφας, 4 το Κοράκι, 5 ο Δούκας. Το χοντρό το πηδάμε, τα κορίτσια τα πηδάμε, 6 ο Μίκης και 2 δάσκαλος 8. Τον άλλο δεν τον πηδάμε? Και αυτό το πηδάμε. Και αυτό τον πηδάμε. Δεν κατάλαβα. Τι δεν κατάλαβες? Εσένα δεν σε κάλεσε κανένας? Κάτσε, και τα κορίτσα. Ποια κορίτσα, ρε? Κορίτσα δεν λες αυτά. Αυτή είναι η σκύλα και οι χάριβδες. Για ένα λεπτό. Τι εννοείτε, ότι δεν θα πάρει μερίδιο ο δικός μου? Ποιαν είπε σκύλα και χάριβδης, ρε. Χάριβδη. Βόδι. Ρε, μάζεψέ τις να μην τις ισοπεδώσω, Άντε μπράβο. Άσε ρε κρέας, θα τις ισοπεδώσεις. Τι είσαι ρε, Rolling Stone. Εσείς τρέχετε. Τέρμα, θα πάρουν και τα κορίτσα μερίδιο. Προτείνω 1 και οι 2. Τότε έχουμε 9 μερίδια, δηλαδή 11 έκαστος. 10. Θα πάρει ένα και ο δικός μου. Ένα εγώ. Να τα μοιράσουμε με τα κιλά. Τι λέει φούσκα? Τότε εγώ θα πρέπει να πάρω 1/4 της μονάδας. Καλή ιδέα. Εντάξει, άμα πάρει τον μπαλόνι από εδώ επειδή το έφερες εσύ, θέλω κι εγώ ένα μερίδιο για τη γιαγιά μου. Θα τη φέρω να μας πλέξει. Την είπες. Σε μένα μίλησες, ρε? Φέρτε μια καρφίτσα να τον σκάσω. Αφεντικό, να με δει. Καθίστε ήσυχα. Πόσα βγαίνουν και με αυτό μαζί? Συγγνώμη, αλλά πρέπει να πληρωθούν και τα έξοδα της νεκροφόρας. Πόσα είναι? Τι πόσα? Πόσο κοστίζει μια κηδεία, ρε? Με χρυσά αγγελάκια? Όχι, με μπρούτζινα. Μάλιστα. Νίκελ δρύνη ή καρυδιά? Κόντρα πλακέ. Α, απλή. Μάλιστα. Στο πρώτο νεκροταφείο ή στο δεύτερο? Που θα γίνει ο τάφος σου? Εδώ και τώρα, ρε. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ, δεν μπορείτε να ησυχάσετε. Εντάξει, θα βγάλουμε κάτι για την νεκροφόρα. Τελειώσατε? Ευχαριστημένοι όλοι, εντάξει? Εγώ τι θα πάρω, δεν μου είπατε? Α, εσύ αν σε ξεχάσαμε. Α, δεν γίνεται. Άμα πάρει και αυτός, τι θα μείνει? Πιο πολλά θα πιάσω το πρόπο με το 13. Το 10 τι το θες? Πιάσε 3 και σε μέσα. Δίκαί μου! Χωρίστε, σας παρακαλώ πολύ, χωρίστε. Μα δεν χωρίστε. Βρε παναδεματισμένε, τι κάνεις εκεί πάνω? Όχι, η χοντρή! Η χοντρή! Έρχεται η χοντρή! Κάποιος πρέπει να την βοηθήσει να μην ανέβει απάνω! Πήγαινε εσύ. Εσύ. Τι είναι αυτή, δέρνει? Και φέρνει. Γιατί τι άλλο κάνει? Θα δεις, πήγαινε. Πες ότι ήσουν μαζί μου και κάνεις θόρυβο και ζήτησε τη συγγνώμη. Άντε! Σταματήστε. Λεωνίδα, εσύ είσαι? Όχι, συγγνώμη. Ποιος είσαι εσύ, ομορφόπεδο? Έλα μέσα. Ξέρετε... Ξέρω. Μπαρμπούνι. Όχι, εγώ ήμουν πάνω με τον κύριο και... Αγόρα ρε, θρεφτάρι. Αφήστε, είναι συνηθισμένος.
αυτό το τηλέφωνο, ρε ζώα. Έτοιμοι. Έτοιμοι. Τους άλλους τους κανόνισα. Θα πάνε να φάνε τα μούτρα τους εκεί. Θα μαζευτεί όλη η αστυνομία και εσείς θα κάνετε τη δουλειά σας με την ησυχία σας. Θα έρθετε στο αεροδρόμιο επάνω. Θα σας περιμένω εγώ. Θα είναι και ο τύπος με τα λεφτά. Εμείς θα φύγουμε με ένα πάιπερ. Κάτσε να πάρω ένα τηλέφωνο. Γεια σας. Τώρα ήρθες. Ναι, γιατί? Κοιμόσαι μέχρι τώρα. Τι διάλογο, δεν απαντήσω. Μας αφήνεις μόνος σου. Τον έχω ξαναδεί αυτόν, Λοιπόν, έφτασε η μεγάλη μέρα. Έφτασε. Δεν μου λες, εμείς τι θα κάνουμε? Εμείς. Ναι, θα πάμε στη Ζέα. Βεβαίως. Μάλιστα. Και θα φύγουμε για έξω. Φυσικά. Πολύ φυσικά το λες για να είναι φυσικό. Δεν κατάλαβα. Τίποτα. Μου φαίνεται πως κάτι μου κρύβεις. Εσύ. Εγώ όμως ξέρω. Εσύ ξέρεις. Όχι. Αυτό μας έλειπε. Εσύ τι ξέρεις? Τώρα γιατί να μην σου το πω. Είναι τελειωμένα τα πράγματα. Με πρόδωσες. Ποιος το είπε? Δεν έχει σημασία. Έχει. Πες μου για να σου πω. Ένα σκουπίδι. Μεγάλο ή μικρό? Εκείνος ο κοντός, ο κολλητός του ψηλού. Τα είδε όλα. Ποια όλα, Μπάμπη? Αυτά που έκανες. Όχι. Όχι αυτά που έκανα. Αυτά που με έστειλες να κάνω. Και όχι τώρα μια ζωή. Ναι. Δήθεν μου λες να μην πλησιάζω, να κρατάω απόσταση. Αλλά στο βάθος θες να κάνω τα πάντα για να του πάρω αυτόν που θες να ρίξεις. Αφού με ξεφτέλησες λοιπόν σαν γυναίκα, τώρα έρχεσαι και μου ζητάς και τα ρέστα. Εν πάση περιπτώσει, σήμερα δεν είναι μέρα για τέτοιες κουβέντες. Σωστά. Φεύγω. Πού πας? Στο κομμωτήριο. Γιατί? Αλήθεια, γιατί? Αφού θα μου χαλάσουν τα μαλλιά από τον αέρα στο κότερο στη Ζέα. Αλλά δεν βαριέσαι. Θα βάλω λακ. Δεν πιστεύω να ξέρει τίποτα αυτή. Έπρεπε να τη στείλω στην τράπεζα να τη βουτήξουν. Περίεργο. Να μην μπορώ να λειτουργήσω άμα δεν έχω φάει πρωινό. Σε παίρνει κάσα? Ναι, αφού τη δοκίμασα. Στάκαμα! Στάκα! Καλά, γιατί μας τόσο μου ξέρεις κάποια ιστορία. Να μην σκοτώσεις κανένα βούρδο, εσύ είσαι ικανός. Και αν μας τα πάρουν και μας τα χώσουν πουθενά. Γι' αυτό έχουμε τον Τούφα. Θα χυμίξει, θα τους δώσει ένα χτύπημα, θα τους διαλύσει όλους. Εντάξει. Εντάξει. Τα κορίτσια περιμένουν στις μηχανές. Ωραία, τις μπογιές έφερες. Εδώ είναι. Τι και μου έσκησες! Δεν μπορούσα να πάρω αλλιώς ηλεκτροφόρα. Κάθε βλέπει το άνθρωπο σου να βάλουμε στην κάσα. Α, δεν το πειράζει. Έχει δει πολύ χειρότερα. Νεκραναστημένους έχει δει. Πρέπει να ξαπλώσετε. Θα αργήσουμε για την κηδεία. Να πάω πρώτα, Ο δάσκαλος θα είναι. Εμπρός. Ναι, δάσκαλε, ναι. Όλα έτοιμα. Σε λίγο που κάνουμε. Ναι, ξέρω που θα έρθω. Στη Ζέα θα έρθουμε, ναι. Εντάξει, δάσκαλε. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Ο δάσκαλος. Έχετε καλή επιτυχία. Ρε, πολύ βρώμα η δουλειά. Σταμάτα. Λοιπόν, προσέξτε με. Τι είναι αυτά, ρε, Νίκ? Έβαλε τα χρώματα του πολέμου. Τι λες, ρε, πλάκα, έτσι θα τραβήξει την προσοχή. Ύστερα θα φορέσω μάσκες μου, τις έστειλε ο δάσκαλος. Λοιπόν, προσέξτε με. Σήμερα Παρασκευή. Παρασκευή και 13, βρώμα η δουλειά. Παρασκευή και 13. Σταμάτα. Λοιπόν, σήμερα Παρασκευή τα ταμεία θα είναι γεμάτα λόγω πληρωμών. Όπως είπαμε θα μπουκάρουμε εγώ, ο Τούφας, ο Μικ, ο Γκόγκο και ο... πώς λέγεται, ο Φούσκας. Λοιπόν, η επιχείρηση θα κρατήσει 10 λεπτά. Στο μεταξύ, εσείς... Κοράκι, σου μιλάω. Εσείς θα βγάλετε έξω τον νεκρό. Με πλήξες. Θα τον βάλετε στην νεκροφόρα. Εμείς θα πετάξουμε τους άκρους μέσα στην κάσα. Στο μεταξύ, εσείς θα καβαλήσετε τις μοτοσυκλέτες και θα πάρετε δρόμο να σας κυνηγήσουν, έτσι. Καλά, μα μας πιάσουν να μας γράψουν. Μπράβο, έτσι για να τους τραβήξετε την προσοχή. Οι υπόλοιποι σκορπάμε και συναντιόμαστε στη Μαρίνα Ζέας. Άλλος με λεωφορείο, άλλος με ταξί. Λες ο γέρος με παρακολουθεί. Θες να με ακούει? Ακούς? Ναι, στο τρίτο νεκροταφείο. Του έχω πάρει τις μπαταρίες, δεν ακούει. Εντάξει, διαλέξτε τις μάσκες εδώ. Διαλέξτε. Εγώ πάω να ρίξω μια ματιά το παράθυρο να δω τι γίνεται έξω.
εντάξει. Λοιπόν, εσύ κουρδούνι στο στοιχείο σου. Έτσι κουρδούνι θα μπεις τράπεζα, ρε. Κάτσε αυτό. Πάρε μια άλλη. Να βάλε αυτή. Εσύ ποιος είσαι, ρε? Ποιος είσαι, ρε? Βλάσης. Βλάκα, εσύ τι φορές μάσκα. Να δεν έρθεις μαζί μας. Νόμισα όλοι. Όχι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Εγώ. Δούκα, εσύ να ξαπλώσεις. Μία σόδα υπάρχει. Λοιπόν, πού βλέπω. Κάτσε. Πάμε. Καθίστε. Θέλετε τη σύνταξή σας? Ηρεμήστε. Πίσω κύριε, πίσω στη σειρά σου, στη σειρά κύριε, πίσω στη σειρά σου. Πού να πάω? Έλα μαζί μου. Όχι εδώ κύριε, περάστε έξω. Σας είπα να περάσετε έξω. Πώς είναι αυτή εδώ? Θα έχει καταθέσεις. Πέδα ρε, πώς σε λένε? Φύγε κοίτος. Καλέ με ξέρεις. Κι εγώ κάπου σε ξέρω. Έχουμε κάνει μαζί? Ναι, στη λίμνη με τους υποπόταμους. Ελάτε, ηρεμήστε, δεν θα αργήσετε πολύ. Τι κάθεστε μωρέ, οι άλλοι θα έχουν κατεβάσει το νεκρό. Χριστία! Εγώ ήμουν πριν από την κυρία. Τι λες καλέ, εγώ μια ώρα περιμένω. Χριστία! Τι γίνεται ρε, δεν ακούει κανένας. Είπα Χριστία! Με πήρε με μισό πιστόλι. Τι κάνουμε τώρα? Οπομούσκουλα, δικό σου είναι ο γούρι μου. Όχι, τα νίκιασα. Μην μου τα πιάνεις. Φούσκα, πήγαινε από μέσα πρώτη με πιστόλι και βούτα ό,τι βρεις. Αν έχεις άκους, βάλ' τα μέσα. Πήγαινε. Τούφα, το νου σου τώρα στη βίλατε. Πάρτε από μπροστά μου το λόφο να περάσει. Τι θέλετε κύριε? Σακούλες. Περίμενε. Κάντε υπομονή. Ελάτε ρε παιδιά να εξυπηρετήσουμε τον κύριο. Τι έχω πάρει. Τι θέλεις εδώ? Φύγε ρε, μην φας καμιά με την τέντα στο κεφάλι, έτσι. Λεωνίδας, εδώ Λεωνίδα. Εσύ είσαι. Φύγετε γρήγορα, ο Μπάμπης σας πρόδωσε. Τι είμαστε μωρέ? Θα έρθει η αστυνομία, φύγετε, θα σας περιμένω στο σπίτι γρήγορα. Έπαθε κρίση ο άνθρωπος. Βέβαια, με τέτοια σύνταξη που παίρνει, φυσικό είναι. Ορίστε, δεν έχουμε άλλους. Μικ, φύγε με. Δεν προλαβαίνετε κύριε, θα σκορπίσει. Και μα, πατέρας μου, τι του κάνω, ρε. Άστο κύριε, θα το κατσιάσει, άστο με. Πώς μπορώ να το κάνω? Τι έγινε τα ζώα, δεν κατεβάσαν ακόμα την κάσα. Ρε σώα, γιατί βγήκατε έξω ρε? Δεν ξάπλωνε ο Δούκας. Ζήτησα μια σόδα, έχω φουσκώσει, δεν μπορώ να ξαπλώσω. Αφήστε τα τώρα αυτά. Ο Μπάμπης σας πρόδωσε στην αστυνομία. Και πού είναι η αστυνομία? Ευτυχώς άργησε. Δεν σου λέω ότι είχαμε μυριστεί βρώμανη δουλειά. Και γιατί μας πρόδωσε? Για να μαζευτεί η αστυνομία σε εσάς. Και εκείνοι να ληστέψουν με την ησυχία τους ένα κοσματοπολείο εδώ πιο πάνω. Θα τον φάω. Και πού θα πάνε, στη Ζέα? Ποια Ζέα, στο αεροδρόμιο πάνε. Θα φύγουν με ένα πάιπερ. Τι είναι το Πάιπερ? Κότερο. Αεροπλάνο ρε πλάκα. Έμαθε και για μας και του την έχει δώσει. Κατάλαβες. Αυτός τα είπε. Αυτός τα είπε.
Γέρο, πάρ' του μέτρα για κάσα, το σκίσει. Θα σε σκίσει. Δεν θα γλιτώ. Τι κάνουμε? Κάσες, όχι, θα κάνει θόρυβο. Λοιπόν, να μπει ένας στην κάσα. Και τι έκανε? Θα βγάλουμε τον νεκρό. Εγώ δεν μπορώ να ξαπλώσω. Είμαι φουσκωμένος. Να μπω εγώ. Και πώς θα σε σηκώσουμε, ρε, με γερανό? Κάντε γρήγορα, μην έρθει η αστυνομία εδώ και ψάξει. Νίκ, μπες εσύ στην κάσα. Εγώ και μοτοσυκλέτα. Άσε, θα την πάρω εγώ. Εσύ, τις σακούλες μέσα, ρίξε τις σακούλες. Εσύ, ακόμα δεν σε φέρα στην κάσα και βρώμησες. Εσύ, εσένα, ρε, θα σε σκοτώσω. Γιατί? Εσά θα σε πει. Γιατί? Ρωτάς γιατί, ρε. Όχι έτσι το καπάκι, ρε παιδί. Κοίτα. Εσύ, όχι. Όχι έτσι, ρε. Κάτσε να δεις το. Σιγά, παιδιά, Σιγά, σιγά. Καπέλος έκανε. Γεια σου. Κοιτάξτε το μέσα. Τι μείνεις, ρε παιδί. Για μέσα σαν σακούλα. Τι πήρατε, ρε σκουπίδια. Σκουπίδια. Σκουπίδια κάψα, ναι. Αυτά μου δώσανε, αυτά πήρα. Θα στο σκοτώσω. Σιγά, σιγά. Έλα, βγες εδώ. Ωραίο, ρε. Ας τα πάω από χέρι. Έλα, Πάνω. Τι έγινε, ρε? Έφυγε η αστυνομία. Όχι, το περιπολικό είναι εκεί. Ποιος σταμάτησε, γιατί σταμάτησε? Μισό λεπτό, μου λύθηκε το κορδόνι. Τώρα! Γέργη! Φώδη! Μας κοιτάζουν οι κάψ! Προχωράτε! Γκάς! Σιγά! Έλα! Πώς την έβαλες έτσι? Πώς έτσι? Δώσ' την Δεν χωράει έτσι. Έλα από εκεί! Από εκεί έρχεσαι! Λέξη, πού έρχεσαι? Έλα! Όχι σε μένα! Έλα όλο! Τώρα τι κάνουμε, την κοπανάμε? Φίλε, μας την έχουμε στήσει. Έτσι και εδώ να τρέχουμε θα μας πάρουν πίσω. Λοιπόν, θα κάνουμε τους τεθλιμμένους συγγενείς και θα πάμε την νεκροφόρα, έτσι. Από εδώ. Πίσω από την νεκροφόρα. Κάθυλον του ξύλου, ο Αρημαθίας. Εσύ, πες του κύριο να σταματήσει την ψαλμοδία. Πώς δηλαδή, με νοήματα? Να πάτε στο αεροδρόμιο μια και σας την έφερε ο Μπάμπης. Να τον βουτήξετε εκεί. Πώς με την αστυνομία από πίσω μας? Μα εσείς δεν πήρατε τίποτε από την τράπεζα. Αλλά μπήκαμε τα πιστόλια, κάτι μάρτα μας είδε. Εσείς είσαστε καθαροί. Σκουπίδια έχετε. Θα βουτήξουν αυτούς με τα κοσμήματα. Χώρια που θα φάει τις κλωτσές στο δάσκαλος ώστε να τον μαζέψει η αστυνομία. Εντάξει, λοιπόν, πάτε στις μοτοσυκλέτες εσείς. Στις μοτοσυκλέτες, γρήγορα. Κοράκι, εσύ πάρ' το γέρο, μπείτε στην νεκροφόρα και γραμμή για το αεροδρόμιο. Μάλιστα. Έλα, γέρο, δεν ακούς. Έλα, ξύπνα. Εσείς μπείτε στα μάξι μου.
περιπολικό έφυγε. Ναι, εντάξει. Τι εντάξει. Μας πήρα στην πλάκα, αυτό δεν το δέχομαι. Προχώρα ρε, μας ενδιαφέρει να αποτύξουμε το χρυσό για αποζημίωση. Προσέχετε καθόλου. Πω τι πάθαμε ζημιά. Πω πάτε και εσείς. Δεν το κάνω. Τι είναι αυτό. Όχι, σιγά. Όχι. Τι έκανα, παιδιά, τι έγινε. Είναι δυνατόν. Το σκοτώσει τα αλήθεια. Δεν προσέχετε καθόλου. Τι κάνουμε τώρα, δε. Μάγκες! Όλα εντάξει. Επιτυχία θετικό. Ήσαμε 15. Τι 15 ρε. Αυτά κάνουν πάνω από 30 εκατομμύρια. Λοιπόν, ρίξε 20 και μπάρτα. 20. 20. Εντάξει. Δώστε βαλίτσα. Όλα σε συνάλλαγμα, έτσι. Είναι, είπαμε.
Πρέπει να συμπεράνω ότι δεν μ' αγαπάς πια. Βούλωστο. Τι έγινε ρε παιδιά, ποιος μου πέταξε ένα ρινόκερο απάνω μου? Στο στοιχείο. Αφού με πάει και δύο, πώς θα το κάνουν? Για δες καιρό που διάλεξε ο Χάρος να με πάρει. Ήμνουνε την ταφή σας. Σκάσε γέρο! Λέει ο μύθος τελικά ότι τάχα όλοι αυτοί δεν πάθανε όλα κακά, δεν πήγαν φυλακή. Κι έτσι λόγω βλακείας γλιτώσαν και οι 8, οι 7 της συμμορίας και 1 το σκατό. Ευτυχώς αγαπητοί κύριοι, γλιτώσαμε τη φυλακή. Εντάξει, ξέρω. Φαρμακώθηκες γιατί σε πούλησε μικρή. Τι είναι οι γυναίκες όμως, να βουτήξει τα κοσμήματα και τα λεφτά και να εξαφανιστεί. Και με ποιον? Με αυτό που μας πούλησε. Με τον δάσκαλο θα πάει, με ποιον θα πάει, με τον κόπανο? Σκάσε Σιβαρέλη, εσύ με σακάτεψες βόδι. Εμένα δεν καταλαβαίνω γιατί με φέρατε εδώ. Αυτός ο σκύλος με έκανε έτσι. Σκάσε ξερό κεφάλι, έσπασα το χέρι μου πάνω στο κεφάλι σου και μιλάς. Κλείστε το ρε, δεν μπορώ να ακούσω μουσική. Πάντως αδερφέ μου είναι άδικο. Αυτό που λένε κανείς δεν γλιτώνει. Κι άμα την κάνεις θα την πληρώσεις. Ορίστε, πούντο. Ο Μπάμπης την έκανε και τώρα το γλεντάει στους Καναρινίους νήσους. Μέχρι να βγω εγώ από εδώ μέσα. Άμα βγω να τον κυνηγήσω μέχρι τα νησιά σάντουιτς. Σας έφερα ολίγα άνθη. Άρα ψυχή μου κηδείες. Σκάσε γέρο! Πάρτε από εδώ ρε! Νοσοκόμα! Αυτός πως γλίτωσε ρε? Γιατί ρε, έχεις δει πεθαμένο να πεθαίνει? Σιγά ρε βλήμα! Για την ιστορία πάντως έχω να σας πω κάτι. Ένα ευχάριστο και ένα δυσάρεστο. Πρώτα το ευχάριστο. Ο δάσκαλος και η κυρία του συνελήφθησαν στους Ευζώνους στα σύνορα. Α, δεν την είχε κοπανίσει στα νησιά Χάμπουργκερ. Σάντουιτς ρε. Ναι, αυτό. Όχι, δεν πρόλαβαν. Αυτό είναι το ευχάριστο. Και τώρα το δυσάρεστο. Τους άφησαν. Γιατί? Γιατί απλούστατα. Άμα έπιαναν αυτούς, θα έπρεπε να πιάσουν και όλους τους άλλους. Κάτι καταχράστες, κάτι παρατραπεζίτες. Και όπως καταλαβαίνετε θα ερχόντουσαν σε δύσκολη θέση. Καθότι όλοι αυτοί είναι άπιαστοι. Στο διάλογο. Γι' αυτό σου λέω ρε. Το άδικο ευλογείται. Τι κάνετε εδώ ρε! Σας παίρνει μέτρα για κάσα. Είναι η δύναμη της συνήθειας, βλέπετε. Βγάλ' τον έξω! Βγάλ' τον έξω! Αδελφοί! Σας παρακαλώ. Βγάλ' τον έξω! Βγάλ' τον έξω! Δεν το χαρώ! Βγάλ' τον έξω! Γρουσούζι. Άμμο μη εδώ. Τον κακό στον καιρό. Κατάλαβες. Και μετά πιάνουν εμένα που παίζω χαρτιά και που κλέβω. Και εμένα που βουτάω ραδιόφωνα. Και εμένα που κάνω καμιά μπούκα. Άδικη κοινωνία. Δηλαδή πρέπει να είσαι πολύ χοντρός απατεώνας για να σε σέβονται και να μην σε πειράζουν. Μέσα είσαι. Αγόρια μου! Ρε Φρόσο σου κομπή, μην μπαίνεις έτσι απότομα. Καρδιακός θα πάω. Αγοράρα! Τώρα είσαι δικός μου ολόκληρος! Και εσύ, Χέλη! Έτσι να μην μπορείτε να μου γλιστρήσετε! Το πάνε μου! Νοσοκόμα! Ας τη νοσοκόμα! Εγώ θα σας περιποιηθώ όλους! Θα είμαι η νοσοκόμα σας! Μανούλια!